Δεν γίνεται το πράγμα. Η σκηνή, και θέλω να σας παραδέψω σε πολλές άλλες σκηνές. Σε καμία περίπτωση δεν παρέμεινε τόσες μέρες η σκηνή να φρουρείται. Δεύτερο. Ναι, τι σχέση όμως, εξηγήστε μας το για να το καταλάβει και ο κόσμος καλύτερα, γιατί είναι αυτό που επισημαίνει και ο κύριος Ματσάκης, έτσι, ότι δεν του επέτρεπαν να μπει μέσα στη σκηνή, λέει, να κάνει αυτοψία, γιατί πρώτα ήθελαν να πάρουν ανακριτική κατάθεση από τον ανήλικο. Ναι, και εξηγήστε μας... κατάθεση δεν μπορεί να ληφθεί χωρίς την παρουσία δικηγόρου και χωρίς... Η ανακριτική κατάθεση του ανήλικου θα πρέπει να ληφθεί στην παρουσία του δικηγόρου του και του κηδεμόνα. Ναι. Ή του άλλου. Οπότε, υπήρχαν αυτά τα προβλήματα, τα διλήμματα. Ναι. Γιατί σήμερα δουλεύτηκε χωρίς την απουσία, και στην απουσία του κηδεμόνα και του δικηγόρου. Αφού ήταν μια μαρτυρική κατάθεση η οποία θα βοηθούσε το ανακριτικό έργο. Mm-hmm. Δεν μπορώ να διανοηθώ γιατί δεν του επήραν κατάθεση. Ναι. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος μπορούσε να υποβοηθήσει. Θεωρείτε ότι θα μπορούσε να πάρουν κατάθεση χωρίς να είναι ύποπτο το παιδί, έτσι. Απλώς γιατί ήταν μάρτυρας. Μήπως επειδή είναι ανήλικος η ηλικία, η ευαισθησία έτσι της υπόθεσης, γιατί για ένα παιδάκι μιλάμε, 15 χρόνων. Κυρία Μιλιώτου, σε αυτά τα εγκλήματα υπάρχουν πολλές άγνωστες πτυχές, τις οποίες δυστυχώς ο αστυνομικός, ο ανακριτής, θα πρέπει να τις εντοπίσει και θα πρέπει να τις διερευνήσει νομότυπα και έντυπα. Εγώ διερωτούμε όμως, ναι, γιατί ο δράστης άφηκε τα παπούτσια του στη σκηνή. Α, διερωτάστε και εσείς. Ναι. Ναι. Διότι και εμείς αυτό διερωτόμαστε και ο κόσμος αυτό διερωτάτε. Το κλειδί της υπόθεσης, κυρία Μιλιώτου, είναι ο δεύτερος. Και εγώ πιστεύω ότι ο συγκεκριμένος ύποπτος ενδεχομένως να ζητήσει ανταλλάγματα και είμαι σίγουρος ότι θα παραπλανήσει τις αρχές. Να μην φτάσουμε σε παλιές υποθέσεις που είχαμε. Κατονόμασε δύο. Έχει κατονομήσει δύο καταθέσεις και συλλήψεις αθώων. Ναι. Λέει ο Μανώλης ο Καλατζής, κύριε Πέττη, επειδή είναι εδώ και ο Μανώλης ο Καλατζής και άλλοι συναδελφοί δημοσιογράφοι, ότι κατονόμασε ήδη δύο. Οι πληροφορίες σου αυτό λένε, Μανώλη. Δύο αδέρφια. Ότι ο 33χρονος έχει κατονομάσει δύο αδέρφια, λέει το ρεπορτάζ του Μανώλη. Το έχετε και οι άλλοι αυτή την πληροφορία. Ναι, από το πρωί. Την έχουν και οι άλλοι συναδελφοί. Δεν μπορώ να είμαι. Ναι. Δεν γνωρίζω κάτι τέτοιο, αλλά εγώ πιστεύω. Τα ανταλλάγματα ποιος θα τα ζητήσει και από ποιον θα τα ζητήσει, για πείτε μας. Κοίταξε, το γεγονός ότι αφέθηκε 8 μέρες. Καταρχάς, τεκμήρια ή οτιδήποτε άλλο, αντιλαμβάνεστε ότι τα έχει αποκρύψει. Έχει δημιουργήσει έναν ισχυρό άλλοθι, το οποίο άλλοθι απονεχοποιεί τον εαυτό του. Το κλειδί της όλης υπόθεσης είναι ο δεύτερος, τον οποίο εγώ πιστεύω ότι δεν θα τον κατονομάσει, διότι ο εντοπισμός του δεύτερου ατόμου, που ήταν εκτός της οικίας και αυτόν είχε κουκούλα διότι φοβάτων από τις κάμερες μην τον εντοπίσουν, αυτό είναι το κλειδί. Ναι. Και για ποιο λόγο έφυγε από τη σκηνή και αφέθηκαν τα παπούτσια. Κάτι προέκυψε, κάτι μεσολάβησε. Δεν μπορώ να διανοηθώ εγώ έναν εγκληματία, έναν δολοφόνο να πάει στη σκηνή να δολοφονήσει με τόσο μένος δύο άτομα και να σηκωστεί να φύγει αφήνοντας στη σκηνή τα δύο παπούτσια. Ναι. Έφυγε ξεπόλυτος. Δεν είναι κάτι που να πεις ότι ξέχασα το κινητό μου ή ξέρω εγώ. Και είναι τα παπούτσια του. Έφυγε ξεπόλυτος. Εγώ πιστεύω ότι ο δεύτερος, όταν μπήκε μέσα και αντιλήφθηκε ότι είχαμε φόνους, του βάλαν τις φωνές να μην του δοκίσει κανένα και ο μπάτσος, έφερε να κάνω μια ληστεία και έκαμε φόνο. Άντε πάμε να φύγω. Ναι. Κύριε Πέττη, όμως θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Από την πείρα μου. Ναι, ακριβώς για την πείρα σας. Από την πείρα σας ήθιστε να μπαίνει κάποιος, να κάνει μια ληστεία, να παίρνει μαζί του μαχαίρι, να χρησιμοποιεί μαχαίρι, να μαχαιρώνει το ένα άτομο 9 φορές και το άλλο 26 φορές. Πολλαπλά δηλαδή, πολλαπλές μαχαιριές και να φεύγει αφήνοντας όλα αυτά τα τεκμήρια. Δηλαδή ήθιστε να γίνεται αυτό. Κυρία Μιλιώτου, δεν ήθιστε να γίνεται αυτό. Παίζουν ρόλο οι συνθήκες κάτω από τις οποίες αντίκρισε τα δύο θύματα. Ναι. Ενδεχομένως να υπήρχε κάποια λογομαχία, να αντέδρασε ο σύζυγος. Η σύζυγος βλέπετε στις 9 μαχαιριές. Ο σύζυγος φαίνεται ότι να μένει επεσμένος στο κρεβάτι, να αντέδρασε, να λογομαχήσαν, να μιλήσαν. Ναι. Κάπου λίγο
Ναι, όλα αυτά που μας έλεγαν όμως, κύριε Πέττη, οι ειδικοί, οι εγκληματολόγοι, οι εμπειρογνώμονες, ότι πρόκειται, και όχι μόνο εδώ οι Κύπροι, και εξ Ελλάδος που είχαμε επικοινωνία μαζί τους, ότι πρόκειται για έγκλημα μίσους που είχε έντονη συναισθηματική φόρτιση, που προφανώς γνωρίζονταν τα δύο άτομα, που μπορεί, αλλά σε αυτό τον άξονα και επικαλούνταν και τη βιβλιογραφία και την επιστημοσύνη τους. Ναι, κύριε Μιλιοντού, αλλά να σας μπορεί να γίνει και αλλιώς. Εξυπαρχής και ο ισχυρισμός που δίνει για την ληστεία απορρίπτεται και να σας εξηγήσω γιατί. Μπορούσε μια ληστεία να μπει στο σπίτι ημέραν και όχι νύχτα που απουσίαζαν. Η σύζυγος, ο σύζυγος, ο νεαρός. Σωστό. Γιατί έμπηκε νύχτα. Σωστό. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι είναι εθισμένος στα ναρκωτικά. Μπορεί ενδεχομένως το βράδυ που μπήκε να ήταν εθισμένος ή σίγουρα εθισμένος από ναρκωτικά. Mm-hmm. Και μετά έγραψε τα απομνημονεύματα του. Οι συνθήκες δεν μπορούν να ξέρουν. Και λέει ο Μανώλης ο Καλαντζής και μετά έγραψε τα απομνημονεύματά του, λέει. Ναι, και αυτό είναι περίεργο, διότι δόθηκε το χρόνο. Τώρα τα απομνημονεύματα του και τα σημειωματάρια του και ξέρω εγώ μπορούν κάλλιστα οι γραφολόγοι να με την. Κατερίνα, μπορώ να ρωτήσω κάτι τον κύριο Πέττη. Ναι, ένα λεπτό. Κύριε Πέττη, να σας ρωτήσει κάτι ο Απόστολος ο Τομαράς. Κύριε Πέττη, μετά κυρίες και κύριοι, θα μιλήσουμε. Μου έκανε εντύπωση αυτό που είπατε για τα παπούτσια. Ότι δηλαδή τα παπούτσια μείνανε στο σπίτι γιατί συνέβη κάτι έκτακτο. Βεβαίως. Το έκτακτο για μένα είναι, τον πήρε τηλέφωνο η γυναίκα, το έλα σπίτι, το παιδί κινδυνεύει. Και το λέω ειρωνικά αυτό το πράγμα, έτσι το αντιλαμβάνεστε. Ή κινδυνεύει κάποιος δικός σας ή οτιδήποτε. Πώς είναι δυνατόν ένας ο οποίος μπαίνει μέσα στο σπίτι, δηλαδή πήγε μέσα στο σπίτι, έβγαλε τα παπούτσια του για να μην λερώσει και μετά έγινε κάτι έκτακτο, ξέχασε να τα φορέσει, έφυγε εκτάκτος και μείναν τα παπούτσια εκεί. Αθόρυβα μήπως δεν. Όχι, μπορεί τα παπούτσια. Μπορεί τα παπούτσια του τα έβγαλε απλώς για να μην γίνεται θόρυβος στο περπάτημα του. Μάλιστα. Γιατί ενδεχομένως να ήθελε να πάει χωρίς να ξυπνήσουν οι ένικοι. Το θέμα είναι γιατί αφέθησαν στη σκηνή και εγκατάλειψε τη σκηνή ξυπόλυτος. Αντιλαμβάνεστε ότι ξυπόλυτος ήταν λογικό να πει ρε, μαθαίνουμε χωρίς παπούτσια. Θα στραβώ να τα πάρω. Αντιλαμβάνεστε ότι κάτι άλλο να συνέβη και σοβαρό. Εγώ πιστεύω ότι είναι ο δεύτερος που τον άρπαξε και του είπε να δεν πάμε να φύγουμε. Μάλιστα. Μάλιστα. Και το κλειδί της υπόθεσης εγώ, εντάξει, λέω ότι η αστυνομία μπορώ να πω ότι είναι σε κομβικό σημείο. Mm-hmm. Είναι δύσκολο το έργο τους από τούτε και στο εξής. Και να ολοκληρώσουμε κύριε Πέττη μου, σας παρακαλώ. Είχαμε πολλές παρόμοιες υποθέσεις παλιά. Mm-hmm. Με τη μεθοδικότητα και με τον τρόπο καθορθώσαμε και τις εξυγνιάσαμε και ευελπιστώ ότι και στο παρόν στάδιο η αστυνομία θα προχωρήσει και θα εξυγνιάσει την υπόθεση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δώσω συγχαρητήρια στους ανακριτές που λαμβάνουν μέρος και τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια στην οικογένεια. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την παρέμβαση. Συνάδελφοι, παρακαλώ. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι να συμπληρώσετε, αλλιώς θα σας ευχαριστήσω και εσάς πάρα πολύ. Να είστε καλά και ελπίζουμε ότι όλα θα βγουν. Λοιπόν, θα πάμε κυρίες και κύριοι να δούμε ξανά τους τίτλους των ειδήσεων και θα επανέλθουμε με εγκληματολόγο και με τον γενετιστή.